Αρχικά, το κινητό συνεργείο μας φτάνει απευθείας στον χώρο που θα μας ορίσετε, ώστε ο έλεγχος να πραγματοποιηθεί ακριβώς εκεί όπου σας εξυπηρετεί. Πραγματοποιούμε εξειδικευμένο έλεγχο φανοποίησης με όργανα ακριβίας για τη μέτρηση ακόμα και του πάχους βαφής, ώστε να εντοπίζονται με επιστημονική βεβαιότητα επαναβαφές, κρυφές επισκευές και πιθανό ιστορικό τρακαρίσματος. Ελέγχουμε την κατάσταση της μετώπης, της τραβέρσας, των ψυγείων και του intercooler, καθώς και για ίχνη επισκευής τους. Επιθεωρούμε τα δομικά στοιχεία του οχήματος για ίχνη επισκευής και τα μηχανικά μέρη για διαρροές, για ίχνη αποσυναρμολόγησης και πιθανά προβλήματα. Διαφορετικά διάκαινα μπορεί να υποδηλώνουν εμπλοκή του οχήματος σε τρακάρισμα. Ελέγχουμε για παραμόρφωση στο χώρο ρεζέρβας που μπορεί να αποκαλύψει πρόσκρουση. Παρατηρούμε το αυτοκίνητο για επέμβαση με καλύμπρα, όπου πιθανή ύπαρξή της υποδεικνύει επισκευή παραμόρφωσης σε δομικά μέρη του αυτοκινήτου και πιθανή σοβαρή ζημιά. Με τον έλεγχο της κατάστασης του ψυκτικού υγρού αναζητούμε ίχνη που δείχνουν πρόβλημα φλάντζας. Παράλληλα, χαμηλή στάθμη είναι συνήθως ένδειξη διαρροής. Κάνουμε τεστ σε δείγμα λαδιού για ύπαρξη ψυκτικού υγρού, ρινίσματα μετάλλου ή και καυσίμου, καθώς αυτά αποτελούν κρίσιμες ενδείξεις για εσωτερικές φθορές, διαρροές ή αρχόμενη μηχανική βλάβη. Επιθεωρούμε εξονυχιστικά το εσωτερικό του κινητήρα, ώστε να έχουμε την πληρέστερη δυνατή εικόνα της κατάστασής του, χωρίς να απαιτείται αποσυναρμολόγηση. Προετοιμάζουμε και ανυψώνουμε το όχημα επιτόπου στον δρόμο, ώστε να έχουμε άμεση και πλήρη πρόσβαση στο κάτω μέρος, χωρίς να απαιτείται μεταφορά σε συνεργείο. Αυτή η διαδικασία είναι κρίσιμη, γιατί μας επιτρέπει να ελέγχουμε το δάπεδο και να εντοπίζουμε ζημιές, παραμορφώσεις, οξυδώσεις ή επισκευές που δεν φαίνονται από ψηλά. Τα σύγχρονα αυτοκίνητα διαθέτουν συστήματα αυτοδιάγνωσης. Συνδέουμε διαγνωστικό ώστε να εντοπίζουμε βλάβες που δεν φαίνονται οπτικά, να ανιχνεύουμε σβησμένα σφάλματα, να αξιολογούμε την κατάσταση όλων των εγκεφάλων και να αποκαλύπτουμε παρεμβάσεις ή δυσλειτουργίες που μπορεί να κρύβουν σοβαρό κόστος επισκευής. Μετράμε την τάση και την γενική υγεία της μπαταρίας. Μετράμε το βάθος του πέλματος και την γενική κατάσταση των ελαστικών. Οδηγούμε το αυτοκίνητο και αξιολογούμε τυχόν θορύβους, συμπεριφορά ανάρτησης, λειτουργία κινητήρα και μετάδοσης, καθώς και τη συνολική οδική αίσθηση. Ελέγχουμε τη σωστή λειτουργία φωτισμού, κλιματισμού, infotainment όλων των ηλεκτρικών συστημάτων, καθώς και της συνολικής κατάστασης του εσωτερικού. Καταγράφουμε όλα τα επίσημα έγγραφα του οχήματος, άδεια κυκλοφορίας, κταίο, κάρτα καυσαερίων, καθώς και κάθε διαθέσιμη τεκμηρίωση συντήρησης, όπως το βιβλίο service. Αξιολογούμε όλα τα ευρήματα σε ειδική αναφορά, σας παραδίδουμε την αναφορά μας και πλέον ξέρετε τι ακριβώς αγοράζετε ή τι πουλάτε, χωρίς κανένα ερωτηματικό.